Καλημέρα, καλημέρα αγαπημένοι μου. Να έχετε ένα όμορφο πρωινό Πέμπτης. Να κάνετε πραγματάκια όμορφα όπως τα αγαπάτε και τα επιθυμείτε εσείς. Ξυπνήσαμε σήμερα, έχουμε λίγο τις παρενεργίες μας, αλλά είναι υποφερτές, αντέχουμε και προχωράμε. Λοιπόν, θέλω να μιλήσω σήμερα, λίγο να συνεχίσω το χθεσινό βίντεο, λίγο για τη δύναμη που έχουμε, εμείς οι άνθρωποι να καταφέρουμε πάρα πολλά. Χθες σε μια φωτογραφία είχα ανεβάσει και είχα πει ότι όσοι μας γίνεται διάγνωση από καρκίνο είναι ξαφνικό, ένα ξαφνικό διαγώνισμα που μας βάζει η ζωή, μας δίνει εκεί, μας λέει βγάλτε μια κόλλα χαρτί και κάνουμε διαγώνισμα προειδοποιητό. Και είναι στο χέρι μας, αν το μολύβι που κρατάμε, καθόμαστε εκεί και κοιτάμε τη λευκή κόλλα μόνο με το ονοματεπώνυμο μας πάνω, ή αν θα ξεκινήσουμε να γράφουμε πάνω σε αυτή τη σελίδα και να γράψουμε μία από τις καλύτερες ιστορίες της ζωής μας. Δεν είναι εύκολο πράγμα το να αντιμετωπίζεις τον καρκίνο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Αυτό όμως εντείνει και τη δύναμή μας, την αναδεικνύει τη δύναμή μας. Μπορούμε να μην κάνουμε τίποτα, να παραιτηθούμε, να κλαιγόμαστε, να μιζεριάζουμε, να μας πάρει από κάτω, να φοβόμαστε. Μπορούμε όλα αυτά που τα περνάμε, αυτή τη φάση την περνάμε όλοι. Αλλά θα πρέπει μετά να σηκώσουμε ανάστημα και να πούμε όχι. Θα παλέψω με ό,τι έχω. Θα παλέψω όπως μπορώ. Αυτό καλούμαστε να κάνουμε. Να παλέψουμε, να μην τα παραιτήσουμε. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα γύρω μας από ανθρώπους που έχουν νικήσει αυτόν τον εχθρό, τον καρκίνο, επειδή δεν τα παράτησαν, επειδή συνέχισαν. Αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός. Εδώ θέλω να τονίσω πάλι ότι μιλάω για μένα προσωπικά. Ωραία. Δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι ψυχίατρος, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι γιατρός, δεν είμαι τίποτα. Είμαι ένας ασθενής που τυχαίνει να παλεύω με τον καρκίνο πάρα πολλά χρόνια. Σε αυτά τα χρόνια, τα οποία κοντεύουν τώρα 28, έχω περάσει από πολλά στάδια. Αυτά που λέω λοιπόν εδώ πέρα είναι το πώς το αντιμετωπίζω εγώ. Και θέλω να βρει ο καθένας τον τρόπο για να μπορέσει να το αντιμετωπίσει. Αν σε αυτόν τον τρόπο χρειάζεται να απευθυνθείτε σε ειδικούς, κάντε το. Εγώ το έχω κάνει και συνεχίζω και το κάνω. Έχω ψυχίατρους, ψυχολόγους, πέρα από τον παθολόγο ογκολόγο, τον χειρουργό ογκολόγο, με τους οποίους συζητάω ανοιχτά για όλα. Εμένα λοιπόν δεν είναι αυτός ο σκοπός να ιαθώ, να απαλλαγώ από τον καρκίνο. Δεν αφήνω αυτό το πράγμα βασικά να ορίζει τη ζωή μου. Ο σκοπός μου και αυτό που θέλω είναι να μπορώ να συνεχίζω, να έχω τη δύναμη να παλεύω. Πιστέψτε με, όλοι έχουμε αυτή τη δύναμη. Μπορεί σε κάποιους να θέλει λίγο περισσότερο χρόνο να τη βρούμε, σε άλλους λίγο λιγότερο χρόνο, όμως όλοι έχουμε αυτή τη δύναμη. Αυτός λοιπόν είναι ο δικός μου σκοπός. Και στο τέλος θα μας θυμούνται για τη μάχη που δώσαμε. Είτε την κερδίσαμε στο τέλος είτε όχι, θα μας θυμούνται για αυτό, για τη μάχη. Αυτό λοιπόν θέλω. Θέλω να μπορώ στο τέλος να πω στον εαυτό μου ότι πάλεψες, ότι έκανες το καλύτερο δυνατό. Και παλεύουμε και κάνουμε το καλύτερο δυνατό όχι για τους άλλους, όχι για τους γύρω μας, για τον εαυτό μας, για εμάς, για τη ζωή μας. Είναι μία η ζωή.
έχουμε την τύχη, και πραγματικά είναι τύχη, να έρθουμε στη ζωή. Μπορεί να μην μας τα έχει φέρει, όπως νομίζω σε κανέναν. Η ζωή δεν τα φέρνει όπως τα θέλει. Ίσως όμως και εκεί να είναι και η ομορφιά της. Να μπορείς σε αυτές τις αναποδιές να προσαρμόζεσαι. Και ο άνθρωπος το ξέρει πολύ καλά αυτό. Μπορεί εύκολα να προσαρμόζεται σε κάθε κατάσταση. Εκεί που είναι επικίνδυνο είναι να μην αφήσεις να ορίζουν τις επιλογές σου οι δυσκολίες. Να πάρεις εσύ το πάνω χέρι και να πεις «ΟΚ, με αυτά που έχω, με αυτά θα παλέψω, όσο πάει». Δεν ξέρω αν ακούγεται λίγο κοινικό ή λίγο μυρολατρικό. Δεν λέω ότι δεν θέλω να απαλλαγώ από τον καρκίνο. Λέω το ακριβώς αντίθετο. Πάντα υπάρχει η ελπίδα. Πάντα υπάρχει ότι στο τέλος μπορεί να βγούμε νικητές, αλλά δεν αφήνουμε αυτό το πράγμα να μας ορίσει. Γιατί εκεί μπορούμε να πούμε και σε περίεργα μονοπάτια πάνω στην αγωνία του ανθρώπου, αλλά και στο ένστικτο της επιβίωσης, να αρχίζει να ακολουθεί πρακτικές ή ανθρώπους ή οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι θέλουν μόνο να εκμεταλλευτούν την κατάσταση. Αυτό που έχω καταλάβει 27 χρόνια, και αυτό θέλω να δείτε και εσείς, είναι ότι δεν σταματάμε να παλεύουμε, δεν σταματάμε να εμπιστευόμαστε την τεχνολογία. Την τεχνολογία της ιατρικής και την ιατρική έχει προχωρήσει τόσο μα τόσο πολύ. Μέσα σε αυτά τα χρόνια που παλεύω, εγώ το έχω δει. Δεν είναι πολλά τα 27 χρόνια για την ιατρική. Μπορεί να είναι πολλά για κάποιον άνθρωπο που παλεύει με τον καρκίνο, που έχει κάνει πολλά χειρουργία. Σας έχω πει, έχω σταματήσει να τα μετράω στα 60, που έχει κάνει πάρα πολλές θεραπείες. Αλλά έχω δει και η τεχνολογία πόσο έχει προχωρήσει και πόσο έχει βοηθήσει όλους εμάς που παλεύουμε με τον καρκίνο. Άρα δεν αφήνουμε τίποτα να μας ορίσει. Εμπιστευόμαστε τους γιατρούς, την ιατρική, ό,τι πρόβλημα έχουμε, ό,τι απορία έχουμε, ό,τι δυσκολία συναντάμε, το συζητάμε με τους γιατρούς μας, με τον χειρουργό μας, με τον ογκολόγο μας, με τον ψυχίατρό μας, με τον ψυχολόγο μας. Συζητάμε και με τους ανθρώπους που είναι γύρω μας, το τι μας ενοχλεί, το τι θέλουμε, το τι μας βοηθάει, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να κάνουμε ένα πράγμα με δύναμη να παλεύουμε. Άρα σηκωνόμαστε από το κρεβάτι μας, δεν μυρολατρούμε, δεν είμαστε οι μόνοι που μας έχει τύχει αυτό. Υπάρχει πολλοί κόσμος εκεί έξω που παλεύει με τον καρκίνο, ο καθένας με τον δικό του τρόπο. Ας βρούμε και εμείς το δικό μας τρόπο σε αυτήν τη λευκή κόλλα που μας έβγαλε ξαφνικό διαγώνισμα η ζωή, να γράψουμε την καλύτερη δυνατή ιστορία. Και μπορεί στο τέλος να μην γράψουμε το έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα, αλλά μπορούμε να γράψουμε άνετα ότι εγώ έκανα το καλύτερο δυνατό για τον εαυτό μου. Αυτά με λίγα λόγια. Αγαπημένοι μου, έτσι το σκέφτομαι, έτσι το αντιλαμβάνομαι. Δύναμη σε όλους όσους παλεύουν, δεν το βάζουμε κάτω. Κάνουμε τα πάντα για να είμαστε καλά. Ό,τι χρειάζεται, αν χρειάζεται φαρμακευτική αγωγή, αν χρειάζεται ψυχιατρική ή ψυχολογική υποστήριξη, οτιδήποτε για να συνεχίσουμε αυτόν τον αγώνα. Και μην ξεχνάτε, να θυμάστε μάλλον πάντα, ότι η μεγαλύτερη αδυναμία του καρκίνου, του κάβουρα, είναι η μεγάλη δύναμή μας. Και αυτό είναι η καλή ψυχολογία. Αυτό προσπαθεί να πολεμήσει ο κάβουρας, να μας ρίξει ψυχολογικά, γι' αυτό παίζει διάφορα παιχνίδια. Εμείς όμως δεν θα τον αφήσουμε. Φιλάκια πολλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να αγαπάτε τους γύρω σας, να τους σέβεστε, να μην τους κατακρίνετε. Θα τα ξαναπούμε πάλι σύντομα.